παιδιά, μπήκα λίγο Brawl Stars και έχει κάτι δωρεάν, λογικά το μποξάκι είναι. Ναι παιδιά, είναι το μποξάκι. Πιστεύω θα μου δώσει... Σίγουρα θα μου δώσει epic skin. Θέλω να πιστεύω. Κάλια μου δώσει. Πεισμά. Εντάξει, δεν είναι epic, αλλά κάτι είναι αυτό, υγεία. Α, και του Άντρου. Εντάξει παιδιά, δεν μπορώ να πω ότι είμαι ευχαριστημένος, αλλά δωρεάν ήταν. Δεν έδωσε. Πάμε να δούμε λίγο και το σκηνάκι. Επίσης παιδιά, να ξέρετε, σε λίγο καιρό θα ανέβει ένα βίντεο που πάω τον Git 100 κύπελα, αλλά πριν αυτή τη season, δηλαδή στην προηγούμενη, αλλά λόγω εξετάσεων δεν μπορούσα να το ανεβάσω. Χίλια συγγνώμη. Το λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.